ότι δεν βλάπτει το περιβάλλον, την περιοχή μας, τα γεωργικά ενδιαφέροντα κτλ. Μετά επαναλαμβάνω, μπορούμε να συζητήσουμε όλη η τοπική κοινωνία για αντισταθμιστικά ωφέλη, όπως αυτά τις θέσεις εργασίας κλπ. Αλλά αυτή την ώρα αρνούμε ως δήμαρχος να μπούμε στη διαδικασία συζήτησης αυτής της κουβέντας. Εντάξει, εγώ το ρώτησα γιατί όφιλα να το ρωτήσω, αν γνωρίζουν. Αν μου επιτρέπετε λίγο, επειδή είπατε κάτι προηγουμένως που για ήταν. Για τα φωτοβολταϊκά, εκεί θα σας πάω. Μην νομίζετε ότι θα τα αφήσω έτσι. Να σας πω γιατί μπορεί τώρα μην πιάσουμε αυτή την κουβέντα για το αν θα υπάρξουν αντισταθμιστικά ωφέλη στις περιοχές από όπου θα περάσει ο αγωγός. Μπορούμε όμως να συζητήσουμε, επειδή μου το έβαλαν οι ίδιοι κάτοικοι, αν τελικά κερδίσατε κάτι πέρα από τα χρήματα. Που κερδίσατε χρήματα. Κερδίζουμε. Κερδίζετε από τα φωτοβολταϊκά που μπήκαν εκεί στην περιοχή. Ναι. Ο κόσμος κέρδισε κάτι. Ο Δήμος κέρδισε. Θα μου πείτε και ο Δήμος για τον κόσμο δουλεύει. Ναι, είναι ένα επιχείρημα. Αλλά ο κόσμος έχει έτσι γενικότερα στο μυαλό του ότι όταν γίνεται ένα έργο, αυτό τι σημαίνει? Έρχεται και δουλειά. Θα έχουμε δουλειά αύριο. Και ειδικά αυτές τις εποχές ο συνειρμός, όπως αντιλαμβάνεστε, είναι αυθόρμητος. Και έχουν δίκιο, ναι. Κοιτάξτε, κύριε Μαυρίδου, τι κέρδισε ο Δήμος Εμμανουήλ Παπά και η τοπική κοινωνία με την πρωτοβουλία που πήραμε να κάνουμε φωτοβολταϊκά στο βουνό? Πρώτον, εκείνο που κέρδισε ο Δήμος Εμμανουήλ Παπά είναι να παίρνει 34.000 ευρώ ενίκιο των κτημάτων αυτή της γης που ενίκησε στο βουνό, στο Μενίκιο Όρος, λοιπόν να τα παίρνει κάθε χρόνο και για 25 με 30 χρόνια περίπου. 100 δεν είχαν πει στην αρχή, κάνω λάθος. Εμείς ενοικιάσαμε μόνο 119 στρέμματα. Η στόχη της εταιρείας και η επιδίωξή της τότε ήταν να δημιουργήσει μια μονάδα φωτοβολταϊκού πάρκου σε 350 στρέμματα. Αν ενοικιάζαμε 350 στρέμματα, θα παίρναμε 350 στρέμματα επί του 300 ευρώ το στρέμμα. Δηλαδή γύρω στους 100.000, 110.000 ευρώ. Δεν έγινε όμως. Δυστυχώς όμως, με το νέο φορολογικό καθεστώς υπάρχει, καταλαβαίνετε από τις εταιρείες. Έκανε πίσω η εταιρεία και δεν θέλει να επενδύσει σε άλλα στρέμματα. Επένδυσε λοιπόν και προλάβαμε να δημοπρατήσουμε και να νοικιάσουμε 119 στρέμματα. Αυτά παίρνουμε τώρα, τα ενίκια των 119 στρεμμάτων, που περίπου είναι 34.000 ευρώ το χρόνο. Αυτά δεν τα παίρνει ο Καλαθάς, τα παίρνει ο Δήμος. Και βρίσκει τη δυνατότητα μέσω αυτών των χρημάτων, λοιπόν, να βοηθάει αυτά που λέγαμε προηγουμένως, την υπηρέτηση της καθημερινότητας του πολίτη. Και να μην κάνει αύξηση των τελών των μεταπολιτικών τελών. Ξεκίνησε τώρα για τον αγωγό Τάπλαιο. Με συγχωρείτε, δεν τελειώσαμε, θα το συζητήσουμε. Και θέλω να προχωρήσουμε λίγο την κουβέντα. Θα προχωρήσουμε, ναι. Κοιτάξτε λιγάκι. Όχι σε αυτό το κομμάτι, θέλω να φύγω από αυτό το κομμάτι. Όπου θέλετε να πάτε. Θα πάω και να σας πάρω και μαζί μου, κύριε Καλαθά. Ακούστε λιγάκι τώρα. Λοιπόν, ναι. Να σας πω το εξής. Εκτός αυτού, τι κέρδισε ο Δήμος, είπαμε? 4 μόνιμες θέσεις εργασίας. 2 είναι από το χωριό Εμμανουήλ Παπάς και 2 από το Δήμο Εμμανουήλ Παπά, οι οποίοι δουλεύουν τώρα και για 25 χρόνια στη συγκεκριμένη περιοχή. Και το πιο σημαντικό κατά την άποψή μου, κύριε Μαυρίδο, εκείνο που κέρδισε ο Δήμος Εμμανουήλ Παπά είναι να βοηθήσει να παράγεται ρεύμα δια του ήλιου, αφού όλοι γνωρίζουμε, όλοι όσοι έχουμε περιβαλλοντικές ανησυχίες, ότι το 51% της μόλυνσης της ατμόσφαιρας προέρχεται από την προσπάθεια του ανθρώπου να παράγει ηλεκτρικό ρεύμα. Ναι. Αυτά τα 35 χιλιάρικα εσείς πώς τα αποθηκεύετε, πού τα έχετε καταχωρήσει, ποιο κωδικό και πώς τα χρησιμοποιείτε? Αυτά τα 34 χιλιάρικα βεβαιώνονται κάθε χρόνο το Φλεβάρι. Βεβαιώνονται στην εταιρεία το Φλεβάρι, η οποία μέσω της σύμβασης που υπάρχει έχει συγκεκριμένες δεσμεύσεις αποπληρωμής της υποχρέωσής της. Μπαίνουν στα ταμεία του Δήμου και το 30% αυτών των χρημάτων το οδηγούμε στην κοινότητα Εμμανουήλ Παπάς, το διαμέρισμα Εμμανουήλ Παπάς, όπως υποσχεθήκαμε ως Δημοτικό Συμβούλιο, υλοποιώντας την απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, το οδηγούμε εκεί για την αντιπλημμυρική θωράκιση του χωριού. Δηλαδή κάνετε έργα εκεί προς αυτή την κατεύθυνση. Μόνο για την αντιπλημμυρική θωράκιση. Ήδη φέτος, αυτή την ώρα, εκτελείται ένα έργο περίπου 11.000 ευρώ από αυτά τα χρήματα στον Εμμανουήλ Παπά για να βοηθήσουμε στην αντιπλημμυρική θωράκιση. Τα υπόλοιπα σε ανάγκες γενικότερα που έχουν να κάνουν με έργα, φαντάζομαι. Για τις ανάγκες του Δήμου. Για έργα πάνε. Είναι δικά μας έσοδα. Λοιπόν, πάμε τώρα, κύριε Καλαθά, επειδή όπως καταλαβαίνετε έχει ξεκινήσει η προεκλογική περίοδος. Ναι, και πολύ νωρίς νομίζω. Και πολύ νωρίς. Έχουμε και δουλειά να κάνουμε. Ναι, αλλά ξεκίνησε. Και ήδη γίνονται πολλές κινήσεις στην περιοχή σας. Υπάρχει έτσι έντονη κινητικότητα. Ναι, υπάρχει. Έχουν εμφανιστεί κάποιοι παλιοί.
Έχουν κάνει συναντήσεις σε εστιατόρια, τα έχουν πει 1 και 2 φορές. Είναι και πολλοί, πώς θα τους είναι και πολλοί. Και όταν τους μιλάμε μας λένε δεν είναι ακόμα σίγουρο το τι θα γίνει, πώς, τι θα γίνει, δεν μας λένε. Κρατάνε τα χαρτιά τους κλειστά. Αυτό κάνουν οι παλιοί. Έχουμε και τους νέους όμως. Ναι. Το νέο που θα έρθει κάποτε να μας αντικαταστήσει. Ακριβώς. Εκεί έχουμε μια ομάδα επίσης 4-5 ατόμων που θα συνεργαστούν για να φέρουν τη νέα πρόταση στο Δήμο Εμμανουήλ Παπά. Η εικόνα είναι αυτή τη στιγμή έτσι όπως την περιέγραψα. Δεν ξέρω ποιοι ακόμη θα έρθουν και σε ποιο μπλοκ θα μπουν, θα κατεβούν μόνοι τους. Δεν ξέρουμε ακόμα. Αλλά γενικότερα αυτή τη στιγμή παρατηρείται και σε άλλες περιοχές, όχι μόνο στο Δήμο, να γίνονται ομάδες. Δεν έχουν βρει ακόμη ποιος θα είναι ο επικεφαλής. Κάποιοι έχουν βρει, αλλά οι περισσότεροι δεν έχουν βρει. Το πιο δύσκολο δεν βρήκαν. Οι παλιοί δεν μπορούν, σε αυτά οι παλιοί δεν μπορούν να τα βρουν. Οι νέοι τα βρίσκουν. Για να δούμε και το οι παλιοί έχουν κακές συνήθειες από τα παλιά, γιατί προϋπήρξαν επικεφαλής. Αντιλαμβάνεστε και δύσκολα τη δίνει στην καρέκλα. Εσείς σε αυτές τις συμμαχίες, τι απαντάτε? Κύριε Μαυρίδο, εγώ απαντώ το εξής. Μακάρι και αυτή τη φορά, γιατί αυτή η φορά, όπως είπαμε, με τις προηγούμενες δεν έχει καμία σχέση, με ένα απλό επιχείρημα θέλω να σας πω ότι εγώ είμαι άμπιστος δήμαρχος. Δεν αμείβομαι ως δήμαρχος. Αμείβομαι ως καθηγητής και κάνω το δήμαρχο. Στο νομό Σερών κανένας δήμαρχος δεν αμείβεται. Είναι όλοι άμπιστοι στο νομό Σερών. Εντάξει, υπερβάλλεται. Όλοι, το έχω ψάξει. Ο κύριος Κοτσαϊκίδης είναι δάσκαλος. Δεν αμείβεται. Εγώ είμαι καθηγητής. Δεν αμείβομαι. Ο κύριος Αγγελίδης δεν αμείβεται. Ο κύριος Δάρατζης δεν αμείβεται. Είναι δημόσιος υπάλληλος. Αντιλαμβάνεστε ότι. Όλοι οι δημόσιοι υπάλληλοι είναι δήμαρχοι. Εντάξει, αλλά είμαστε άμυστοι. Πρέπει να το κατανοήσουμε. Με την έννοια ότι παίρνετε λίγα λεφτά και έχετε περισσότερα έξοδα. Αυτό εννοείται. Και έχουμε φορτωθεί όλα τα προβλήματα. Άρα, αυτή τη φορά με την προηγούμενη δεν έχουν καμία σχέση. Οι διπλοί μισθοί κλπ. Έχουν εξαφανίσει. Και καλώς κατά την άποψή μου έφυγαν έτσι. Για να συμφωνήσω πίσω. Άρα λοιπόν δεν βλέπω αυτές οι προθέσεις να φτάσουν στο στάδιο της υλοποίησης. Δεν το βλέπω. Τώρα είναι προθέσεις. Είναι προθέσεις οι οποίες δεν κοστίζουν αυτή τη στιγμή και είναι και ευχάριστες. Παίζουμε. Όταν θα έρθει η ώρα του διατάφτα θα την κάνουν πολλοί, να το θυμάστε. Τώρα σε ποιους αναφέρεστε, στους παλιούς ή στους νέους? Όχι, δεν αναφέρομαι στους δικούς μας, το Δήμο Εμμανουήλ Παπά. Μιλάω γενικώς. Το ερώτημα ήταν συγκεκριμένο. Θα πάμε και εκεί. Λοιπόν, πράγματι λοιπόν, σας λέω ότι αυτή είναι μια διαπίστωση που κάνω. Ναι. Το γεγονός ότι στο Δήμο Εμμανουήλ Παπά γεννέται και μια καινούρια παράταξη από νέους που εγώ εύχομαι να φτάσει στο τέλος και να καρποφορήσει η προσπάθεια έτσι σχηματοποίησης αυτής της προσπάθειας, λοιπόν εύχομαι ειλικρινά, γιατί είναι νέα παιδιά που εν πάση περιπτώσει κάποια μέρα θα πρέπει να είναι έτοιμοι να πάρουν και τη σκητάλη από τους παλαιότερους, που και εγώ σιγά σιγά αρχίζω και γίνομαι ένας από τους παλαιότερους, μια και έπιασα τα 58. Τα λέτε δημόσια και λοιπόν, καλά θα τα δεν έχω κανένα πρόβλημα. Αυτά είτε τα λέω είτε δεν τα λέω, τα γράφει. Λέω λοιπόν ότι μακάρι να έχουν, να έρθουν, να θητεύσουν ή και αν είναι έτοιμοι και έχουν θητεύσει ήδη να πάρουν και τη σκητάλη. Μακάρι να έρθουν. Εντάξει, αντιλαμβάνομαι το σκεπτικό. Σε ό,τι αφορά κινήσεις παλές. Πάμε τώρα στο Δήμο όμως, μην υπεκφεύγεται άλλο. Τώρα είμαστε εκεί. Στο Δήμο του Εμμανουήλ Παπά. Αυτές τις ετερόκλητες, ετερογενείς και παράξενες, ανίαρες συμμαχίες που γίνονται με μία κεντρική στόχευση, εμείς συσπηρωνόμαστε για να γραμμίσουμε τον Καλαθά, εγώ δεν τις καταλαβαίνω. Θεωρείτε δηλαδή το κάνουν καθαρά γιατί έχουν στόχο εσάς και την κατάρρευσή σας? Ναι, δυστυχώς. Νιώθετε τόσο δυνατός? Εγώ δεν είμαι τόσο δυνατός. Είμαι παραγωγικός και το ξέρουν αυτοί. Αν κανείς γυρίσει να δει τι έγινε στο Δήμο Εμμανουήλ Παπά τα 2,5 χρόνια, θα σας πω ότι μπορούν να συσπηρώσουν μέσα τους μιας 20ετίας δουλειά. Και δεν είμαι υπερβολικός που σας λέω, είμαι υπερήφανος γι' αυτό. Άλλωστε, όταν ξεκίνησα αυτή τη διαδρομή, κύριε Μαυρίδου, αυτό φοβόμουν από μένα. Γιατί εγώ έναν φοβάμαι, εμένα. Αν αποτύχω, έχω πρόβλημα με μένα τον ίδιο. Όταν ξεκίνησα λοιπόν, σκέφτηκα, μην γελάτε, είναι έτσι ακριβώς όπως σας το λέω. Ουτοπικό μου ακούγεται όλο αυτό, δηλαδή. Δεν ξέρω πώς το βλέπετε, αλλά είναι έτσι. Όταν ξεκινήσαμε λοιπόν αυτή την προσπάθεια, μια αγωνία με διακατοίκη, ξέρετε ποια? Μήπως δεν μπορώ να προσανατολίσω τον Δήμο προς εκείνη τη δημιουργική κατεύθυνση, η οποία θα τον κάνει να είναι παραγωγικός και να υπηρετεί τις ανάγκες των συμπολιτών μου. Αυτό το κατάφερα.
δημιούργησα μια μηχανή, μια διοικητική μηχανή και ένα πολιτικό προσωπικό, το οποίο ειλικρινά σας λέω αυτή την ώρα έχει διεισδύσει σε οποιαδήποτε ευκαιρία ανέτειλε για το Δήμο. Έχουμε μπει σε όλα τα προγράμματα που ανέτειλαν από την Ευρωπαϊκή Ένωση, αφού κατορθώσαμε τους πρώτους 2 μήνες να πάρουμε διαχειριστική απάρκεια, η οποία είναι προαπαιτούμενο. Δηλαδή τα κίνητρα, αφήστε τώρα, μην το πάτε που θέλετε, στην κουβέντα που σας έχω βάλει εγώ θα πάμε. Αμφισβητείτε δηλαδή τις συμμαχίες και ειδικά των παλιών, από ό,τι κατάλαβα, γιατί είπατε για τους νέους, καλά λόγια. Εγώ είμαι 58, θα πρέπει κάποια στιγμή να αφήσω την καρέκλα, να φύγω, να δώσω τόπο στους νέους. Ανιαρή συμμαχία αυτή των παλαιών. Οι ίδιοι πάνε να περάσουν, ξέρετε τώρα το καινούριο το μοντέλο. Ενιαίο μέτωπο, ούτε Πασόκ, ούτε Νέα Δημοκρατία, ανεξάρτητη. Όλοι θα κινηθούν πάντως προς αυτή την κατεύθυνση. Και εσείς τους λέτε τώρα ότι πως πρόκειται για μια ανιαρή συμμαχία. Γιατί ο κύριος Τσικές, τι είναι για σας, δεν υπήρξε ένας καλός δήμαρχος? Ο κύριος Κετζητζής που συμμετείχε, ο κύριος Δεδούσης επίσης. Δηλαδή είναι 3 δήμαρχοι. Ο ανιαρός ποιος είναι από τους 3? Ακούστε με λίγα. Ή μόνο η συμμαχία? Θέλω να το εξηγήσω αυτό, γιατί φοβάμαι ότι θα παρεξηγηθεί. Το είπα σύντομα. Το είπα και δεν το παίρνω πίσω. Αλλά θέλω να σας πω ότι θα παρεξηγηθεί. Θέλω να το εξηγήσω ειλικρινά για να το καταλάβουν και οι συμπολίτες μας, αλλά και όσοι μπαίνουν στη λογική αυτής της συγκεκριμένης πολιτικής αντιπαράθεσης. Λοιπόν, εγώ εκείνο που μπορώ να καταλάβω είναι, κυρία Μαυρίδου, όταν δημιουργείται μια πολιτική συνισταμένη, αυτοδιοικητική συνισταμένη, η οποία έχει στο κέντρο προσοχής της τον τρόπο ανάδειξης των προβλημάτων των τοπικών κοινωνιών και τον τρόπο επίλυσής τους. Τότε καταλαβαίνω. Όταν ομαδοποιούνται λοιπόν οι άνθρωποι με βάση μια συγκεκριμένη πολιτική στόχευση, η οποία επιλύει τα προβλήματα της πολιτικής, τα αναδεικνύει και τα επιλύει, τότε αυτή η συγκεκριμένη αυτοδιοικητική κίνηση για μένα είναι έτσι αποδεκτή. Και αναγνωρίζεται και το μεγαλείο της και η ανιδιοτέλεια του στόχου της. Όταν όμως δημιουργούνται ή προσπαθούν, γιατί δεν δημιουργήθηκαν, προσπαθούν να δημιουργηθούν πολιτικές αυτοδιοικητικές συνισταμένες με βάση τις πολιτικές, κοινωνικές ή οποιασδήποτε αντιπάθειες που μπορεί ενδεχομένως να εκπέμπει το πρόσωπό μου για μερικούς, εγώ δεν μπορώ να την αναγνωρίσω ως μια αναγκαία πολιτική πρόταση και συνισταμένη, η οποία μπορεί να εκπροσωπήσει τα προβλήματα των συμπολιτών μου. Ειλικρινά σας το λέω. Εγώ θεωρώ ότι το έχετε... Και εκεί, σε αυτή τη συγκεκριμένη πολιτική κίνηση, αυτό βλέπω. Αυτό βλέπω. Εγώ θεωρώ ότι γενικότερα εσείς... Βλέπω δημάρχους, οι οποίοι είχαμε αντιπαρατεθεί στο μέλλον και των οποίων αναγνωρίζω και την αυτοδιοικητική τους πορεία, αναγνωρίζω το γεγονός ότι ο πολίτης τους έκρινε θετικά κάποτε, αρνητικά κάποτε. Εσείς λοιπόν, με ποιον αντιπαρατεθήκατε? Με τον κύριο... Με τον κύριο... Εντάξει, τον κύριο Κετζητζή, εντάξει. Με τον κύριο Δεδούση πότε? Το 1998 αντιπαρατεθήκαμε. Και έχασα εγώ τις εκλογές και βγήκε ο κύριος Δεδούση. Μετά έφυγε στην νομαρχιακή αυτοδιοίκηση. Λοιπόν, βλέπω δηλαδή, έτσι, ανθρώπους οι οποίοι συσπυρώνουν τα πολιτικά και αυτοδιοικητικά τους επιχειρήματα απέναντι σε μία πρόταση που υπάρχει αυτή την ώρα, και είναι αυτή του Καλαδά, η οποία πιστεύω να εντέχει να είναι ξανά υποψήφιος και την άλλη φορά. Λοιπόν, με βάση τις προσωπικές τους εκτιμήσεις για το αν είναι συμπαθής, αντιπαθής, οξυδερκής κτλ. Εγώ νομίζω όμως αυτό το συσπυρώνει τις πολιτικές τους. Λίγο να τελειώσω, με επιτρέπετε. Αυτό δεν είναι αυτοδιοικητική πρόταση. Αυτό είναι μια εκτόνωση των εσωτερικών αποθυμένων του καθενός απέναντι σε ένα πρόσωπο που στο τέλος δεν φταίει σε τίποτα. Εγώ εκτίθεμαι απέναντι στα μάτια των συμπολιτών μου. Όταν αυτοί θα δουν, βλέπουν την πορεία μου, κρίνουν τη διαδρομή μου όλα αυτά τα χρόνια, θα δουν και αυτή την τετραετία την πορεία μου, θα δουν την παραγωγικότητα, την οξυδέρκεια και την εργασιομανία μου και δεν με κρίνουν. Τώρα, κοιτάξτε, δεν ξέρω αν έχετε ταραχθεί ή όχι, πάντως το σίγουρο είναι και το κρύβετε δεν ταράζομαι με τίποτα εγώ πια. Πάντως το σίγουρο είναι το ότι το ότι έχουν συμμαχήσει 3 εναντίον ενός. 4 γράφαν, ξέρω εγώ. Και 4. Ναι, και 4. Ο κύριος Δεδούς, ο κύριος Κετζητζής, ο κύριος Τσικές. Καλώς να έρθουν. Μου λείπει ένας. Είναι και ο κύριος Μπερντούλης. Τουλάχιστον έτσι έχω ενημερωθεί από τον τύπο. 4 τέλος πάντων εναντίον ενός. Εσείς αισθάνεστε ότι είστε πολύ δυνατός με αυτήν τη συμμαχία. Έτσι το εκλαμβάνετε, γι' αυτό βγαίνετε τώρα με διαφορετική διάθεση και μας μιλάτε. Αυτό
αντιλαμβάνομαι εγώ όταν σας ακούω. Γιατί αν μου λέτε ότι οι πολιτικές τους τοποθετήσεις στοχεύουν στο να πλήξουν εμένα στις αντιπάθειές τους ή στις αντιπαθειές μου, σωστά το είπα. Να εκτονώσουν τις ενδεχόμενες εμπάθειες που έχουν μέσα. Καθώς έχουμε και τότε αντιπαρατεθεί. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτό δεν πείθει. Αντίθετα, αισθάνεστε πολύ δυνατός γιατί οι 4 τα βάζουν με εσάς. Αλλά οι 4 θα έχουν πολλούς. Δεν αισθάνομαι δυνατός, κύριε Μαυρίδου, δεν αισθάνομαι δυνατός. Απλώς δεν φοβάμαι τίποτα. Καταγάνω σε έναν αγώνα και αν κερδίσω θα κάνω τις ιδέες μου πράξεις. Αν δεν κερδίσω θα πάω στο σπίτι μου. Είναι απλό. Δεν έχω. Υπάρχει περίπτωση να ζητήσετε κι εσείς μια συμμαχία? Και πρέπει να πω ότι ακούγεται πως ετοιμάζετε και μια κίνηση πάλι από την περιοχή σας, η οποία θα στηρίζεται από τον ΣΥΡΙΖΑ. Στην ουσία με την τοπική του ΣΥΡΙΖΑ εκεί. Ναι. Έχουν γίνει οι επαφές και από εκεί θα κατέβει κάποιος δήμαρχος. Φαντάζομαι ότι το ξέρετε. Απλά είναι ακόμη καινούριο, είναι σε σκαριά αυτό, αλλά θα γίνουν οι ανάλογες ανακοινώσεις. Πάμε σε